former CIA officer. Intel Brief. Θέμα: ρωσικές εναέριες προκλήσεις, νατοϊκή αποτροπή και η αμερικανική παράμετρος. Επιπτώσεις για Ευρώπη και Ελλάδα. Εκτελεστική σύνοψη. Ρωσία. Οι επαναλαμβανόμενες παραβιάσεις προσεγγίσεις του ευρωπαϊκού εναερίου χώρου από ρωσικά μέσα αποτελούν εργαλείο ψυχολογικής και πολιτικοστρατιωτικής πίεσης προς το ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι τυχαία επεισόδια. ΝΑΤΟ. Η ανάληψη αναχαιτήσεων από ιταλικά μαχητικά στη Βαλτική ευθυγραμμίζεται με το πάγιο σχήμα Air Policing Enhanced Air Policing λόγω περιορισμένων εθνικών δυνατοτήτων των βαλτικών κρατών. Η συμμαχία εμφανίζει επιχειρησιακή συνέπεια και πολιτική συνοχή, αλλά πιέζεται σε ρυθμούς και κόστη ετοιμότητας. ΗΠΑ. Πολιτική διάσταση. Η προσέγγιση της Ουάσιγκτον με προτεραιοποίηση της Κίνας ως κυρίου ανταγωνιστή αφήνει περιθώριο διαχειρίσιμης κλιμάκωσης με τη Ρωσία. Αυτό εκλαμβάνεται από τη Μόσχα ως παράθυρο επιθετικής ευελιξίας έναντι της Ευρώπης. Ευρώπη. Δέχεται διπλή πίεση, ρωσικές στρατιωτικές δοκιμές αντοχής και αμερικανικές απαιτήσεις για αύξηση αμυντικών δαπανών και ανάληψη μεγαλύτερων ευθυνών. Ουκρανία. Ο πόλεμος δεν οδεύει σε άμεσο τερματισμό. Καμία πλευρά δεν έχει φτάσει σε καμπή που να επιβάλλει πολιτική διευθέτηση τώρα. Επιχειρηματικό οικονομικό αποτύπωμα. Η παράταση αβεβαιότητας αναβάλει επενδύσεις και περιφερειακά projects. Η αποκλιμάκωση θα εξυπηρετούσε την αμερικανική προτεραιότητα έναντι της Κίνας και την ευρωατλαντική οικονομική σταθερότητα. Κύριες εκτιμήσεις. Σκόπιμη ρωσική κλιμάκωση χαμηλής έντασης. Οι κινήσεις στον εναέριο χώρο λειτουργούν ως δοκιμές αντίδρασης και σήματα εκφοβισμού, χωρίς πρόθεση άμεσης γενικευμένης σύραξης. Νατοϊκή ανταπόκριση θα παραμείνει προβλέψιμη. Η συμμαχία θα συνεχίσει εκ περιτροπής εναέρια επιτήρηση και αναχαιτήσεις, διατηρώντας αποτροπή χωρίς υπεραντίδραση. Αμερικανική στρατηγική εξισορρόπησης. Η επιδίωξη πόρων προσοχής έναντι της Κίνας καθιστά την εξομάλυνση με τη Ρωσία, τουλάχιστον επιχειρησιακά, επιθυμητή, μεταθέτοντας βάρη άμεσης αποτροπής στην Ευρώπη. Ουκρανικό μέτωπο σε παρατεταμένη φθορά. Καμία πλευρά δεν διαθέτει τώρα πολιτικό κίνητρο για συμφωνία που θα μοιάζει με παραδοχή ήττας. Ευρωπαϊκή ασφάλεια βιομηχανική βάση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα πιεστεί να επιταχύνει αμυντικές επενδύσεις, συμπράξεις και ανασυγκρότηση εφοδιαστικών αλυσίδων. Ελλάδα-Ευρώπη. Για την Ελλάδα, η συνέπεια συμμετοχής σε νατοϊκούς κύκλους εναέριας επιτήρησης, η ετοιμότητα ΠΑ και η διαλειτουργικότητα παραμένουν κρίσιμες εν ώψη πιθανών παράλληλων προκλήσεων στο Αιγαίο, Ανατολική Μεσόγειο. Πλαίσιο και λογική αποτίμηση. Γιατί ιταλικά μαχητικά στη Βαλτική. Οι βαλτικές χώρες, Εστονία, Λετονία, Λιθουανία, στερούνται ισχυρών μαχητικών στόλων. Το ΝΑΤΟ εφαρμόζει rotational deployments από κράτη-μέλη, π.χ. Ιταλία, Γερμανία, Ισπανία, Ελλάδα, Τουρκία, για έλεγχο και αναχαιτήσεις. Ρωσική τακτική. Επιχειρείται ελεγχόμενη τριβή, επιχειρησιακές προσεγγίσεις, ηλεκτρονικός πόλεμος, δοκιμές χρόνων αντίδρασης, σήματα στρατηγικής παρουσίας, στόχος, διάβρωση ευρωπαϊκής αυτοπεποίθησης και εσωτερικές πολιτικές τριβές για το κόστος άμυνας. Αμερικανική παράμετρος. Προσδοκία ότι η Ευρώπη θα βάλει βαθύτερα το χέρι στην τσέπη για άμυνα και ότι θα αναζητήσει modus vivendi με τη Ρωσία, ώστε η Ουάσιγκτον να συγκεντρωθεί στην αντιπαλότητα με την Κίνα. Ουκρανία. Η Μόσχα θεωρεί ότι μπορεί να αποσπάσει επιπλέον τετελεσμένα. Το Κίεβο δεν έχει καταρρεύσει, άρα δεν συνενεί σε δυσμενή συμφωνία. Η Δύση δεν επιθυμεί κατάπαυση που νομιμοποιεί κέρδη της Ρωσίας χωρίς ανταλλάγματα. Δείκτες και σημεία προσοχής. Αύξηση κλιμάκωσης αν δούμε. Πυκνότερες, πιο επιθετικές ρωσικές πτήσεις κοντά σε ΝΑΤΟ, ADIS, FEAR, με ενεργή συνοδεία EW Elint. Συνδυασμένες δοκιμές, εναέρια ναυτικά κυβερνοχώρος, σε βαλτικές βόρειες θαλάσσιες ζώνες. Παρατεταμένη νατοϊκή ανάπτυξη αεροπορικών αντιαεροπορικών δυνάμεων πέραν συνήθους κύκλου. Ρητορική μέτρα οικονομικής αντιπόθεσης, κυρώσεις αντίμετρα ενέργειας ναυτιλίας. Αποκλιμάκωση αν δούμε, σταθεροποίηση ρυθμού αναχαιτήσεων σε ιστορικό μέσο.
Τεχνικούς διάβλους επικοινωνίας ΝΑΤΟ-Ρωσίας για κανόνες αλληλεπίδρασης. Επανεκκίνηση διαπραγματευτικών σημάτων γύρω από την Ουκρανία, π.χ. ανθρωπιστικές ρυθμίσεις, ανταλλαγές. Τι να παρακολουθούμε? Συχνότητα προφίλ ρωσικών πτήσεων κοντά σε NATO Airspace και ύπαρξη συνοδευτικών πλατφορμών EWISR. Ανακοινώσεις ΝΑΤΟ για ενισχυμένες αποστολές στη Βαλτική Βόρεια Θάλασσα. Ευρωπαϊκές αποφάσεις για αύξηση αμυντικών δαπανών και κοινοπραξίες σε αεράμινα αισθητήρες. Σήματα τεχνικής αποκλιμάκωσης, κανόνες αλληλεπίδρασης, deconfliction lines. Ενδείξεις αναζωπήρωσης στο ουκρανικό μέτωπο που θα μεταφραστούν σε εναέριες δοκιμές. Σύντομο μήνυμα προς λήπτες αποφάσεων. Κρατήστε την αποτροπή αξιόπιστη αλλά ψύχρεμη. Επενδύστε σε αεράμινα ISR διαλειτουργικότητα. Θωρακίστε την ανθεκτικότητα πολιτικών οικονομικών ροών. Διατηρήστε ανοιχτούς τεχνικούς διάβλους αποσυμπίεσης χωρίς έκπτωση στην επιχειρησιακή ετοιμότητα. Η ισορροπία ανάμεσα στην ακρίβεια αντίδρασης και την αποφυγή ατυχήματος θα κρίνει την ασφάλεια της Ευρώπης τους επόμενους μήνες.